5η 16 Μαΐου του 2013. Η Art Athena, το σημαντικότερο ετήσιο γεγονός εικαστικού ενδιαφέροντος στη χώρα μας, ανοίγει τις πύλες του. Φέτος κλείνουν 20 χρόνια από την πρώτη Art Fair του 1993. Η Art Athena νομίζω ότι έχει ένα σημαντικό ρόλο να παίξει, όχι μόνο όπως έχει ταυτιστεί με το εμπορικό κομμάτι της έκθεσης, αλλά και γενικότερα ένα αν θέλετε, σημείο ενημέρωσης και συνάντησης του κόσμου της τέχνης. Και αυτή ήταν και η φιλοδοξία μας φέτος. Θα δείτε ότι είναι πολύ μεγαλύτερη και πολύ πιο έτσι διευρυμένη, γιατί θεωρούμε ότι πρέπει να είναι μια γιορτή της τέχνης. Πρέπει ο επισκέπτης δηλαδή να βλέπει πολλά πράγματα, να αποκομίζει πολλές εμπειρίες και σε τελευταία ανάλυση, φεύγοντας από την έκθεση, να έχει τόσα πολλά μηνύματα και ερίσματα τα οποία να τον ενθαρρύνουν να ασχοληθεί ακόμα περισσότερο με το αντικείμενο. Συνολικά είναι γύρω σε 130 συμμετέχοντες, μεταξύ των φορέων, των πλατφορμών που υπάρχουν και των γκαλερί. Η γκαλερί είναι περίπου γύρω στις 50, από την Ελλάδα και από το εξωτερικό. Σαφώς η συμμετοχή του εξωτερικού ήταν μια πολύ δύσκολη υπόθεση, γιατί μην ξεχνάμε ότι πέρσι τέτοια εποχή δεν είχαμε καν κυβέρνηση. Φέτος οι ξένες συμμετοχές στην κεντρική έκθεση παρατηρούμε ότι είναι λιγότερο από άλλη χρονιά. Προσπαθήσαμε όμως αυτό το κενό, το οποίο ήταν κάποιες οικονομικές συγκυρίες, κοινωνικές μάλλον και πολιτικές, να τον καλύψουμε με τα προγράμματα, με το Διεθνές Πολυσυλλεκτικό Πρόγραμμα παράλληλο που έχουμε, που πλαισιώνει την κυρίως έκθεση. Θέλαμε να δείξουμε την εικόνα της Ελλάδος στο εξωτερικό και την καλλιτεχνική, αλλά ταυτόχρονα και αυτή την προσπάθεια που γίνεται, τη συλλογική προσπάθεια το να βγούμε έξω και να δείξουμε ότι υπάρχουμε και πραγματικά ότι έχουμε έναν αέρα αισιοδοξίας. Ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία με ένα πλοίο το οποίο πριν 15-20 χρόνια χτυπήθηκε από ένα πολεμικό ιταλικό πλοίο, βούλιαξε και μετά το βγάλαν από τη θάλασσα και με φώναξαν να το κάνω έργο, να κάνω μια επέμβαση στο πλοίο. Έκανα την επέμβαση και πήρα σαν ενθύμιο την προπέλα του. Την οποία βλέπουμε εδώ. Την οποία βλέπουμε εδώ. Έχουμε καλέσει γύρω στους 50 συλλέκτες, φιλότεχνους, επιμελητές, ανθρώπους σημαντικούς στον χώρο τους γύρω από το θέμα της τέχνης. Τους φιλοξενούμε αυτό το τριήμερο, έχουν δυνατότητα να δουν πολλά πράγματα από το Κλασικό Μουσείο της Ακρόπολης, το Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης, να περιηγηθούν στους χώρους της έκθεσης και να συναντήσουν τους ανθρώπους της ελληνικής τέχνης και ταυτόχρονα να περάσουν, αν θέλετε, και όταν γυρίσουν κάποια μηνύματα, ελπίζω αισιόδοξα, ότι και η χώρα μας στέκεται στα πόδια της και δίνει το παρόν. Η τέχνη τι ρόλο έχει σε όλα αυτά, σε όλες τις δύσκολες καταστάσεις που ζούμε τον τελευταίο καιρό? Η τέχνη πάντα ήταν ένας καθρέφτης της πραγματικότητας, του πραγματικού χρόνου. Η τέχνη είναι ένα φίλτρο που ενεργοποιεί όλες τις αισθήσεις πάνω σε μια κατεύθυνση. Φέτος φροντίσαμε και για τους μικρούς μας φίλους έως 13 ετών με ένα πρόγραμμα I Love Art Athena, το οποίο είναι ένας διαδραστικός χώρος που θα υποδέχονται τα παιδιά να ανακαλύψουν τις δεξιότητές τους και να ενεργοποιήσουν την εικαστική τους αντίληψη. Στην τελευταία Art Athena, το 2011, αν δεν κάνω λάθος, είχαν περάσει 18.000 επισκέπτες. Ναι. Φέτος με τι αριθμό θα είστε ευχαριστημένοι? Να γεμίσει το τάικφοντό, να γεμίσει από κόσμο, να σκάσει, να σκάσει σαν μπαλόνι. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ.